Υπότροφοι του προγράμματος Excellencies βραβεύτηκαν σε εκδήλωση παρουσίασης για το πρόγραμμα. Το πρόγραμμα υποτροφιών Excellencies παρουσιάστηκε στην Τεχνόπολη στον Γκάζι. Βραβεύτηκαν οι υπότροφοι του προγράμματος, αλλά και οι εταιρείες που χρηματοδοτούν τις σπουδές τους. Απόψε έχουμε μια μεγάλη γιορτή. Γιορτάζουμε την αποφοίτηση των πρώτων αποφύτων του φορέα. Γιορτάζουμε την μεγάλη οικογένεια των θαλασσών αριστείας, θέλοντας να ευχαριστήσουμε τους υποτρόφους, τους χορηγούς, τους συμβούλους και βεβαίως τον Αντένα για την προσφορά τους 8 χρόνια σε αυτήν την κοινή πορεία. Πρόκειται για μια πορεία όχι εύκολη, αλλά σίγουρα επιτυχή, γιατί τα παιδιά μας καταφέρνουν να είναι άριστα σε όλα τα επίπεδα, και στο ακαδημαϊκό και στο κοινωνικό. Με αισθήματα τιμής βρίσκομαι σήμερα εδώ, στην εκδήλωση της οργάνωσης Excellencies για το πρόγραμμα ευωτροφιών. Το έχει ανάγκη η κοινωνία μας, το έχει ανάγκη ο τόπος, γιατί ο τόπος αυτός μπορεί να βγάλει πολύ σημαντικούς ανθρώπους. Χάνουμε σημαντικούς ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν τις δυνατότητες να σπουδάσουν. Είναι ιδιαίτερη τιμή και χαρά να συμμετέχω στην σημερινή εκδήλωση της μη κυβερνητικής οργάνωσης Θάλασσας Αριστείας. Γιατί όταν η αριστεία συναντά την κοινωνική ευαισθησία, τότε πραγματικά όλες αυτές οι δράσεις παίρνουν αξία. Ο κάθε υπότροφος του προγράμματος χορηγείται ετησίως με το ποσό των 6.000 ευρώ για να καλύψει τις ακαδημαϊκές του δαπάνες. Θεωρώ ότι είναι ένας πολύ σπουδαίος ρόλος αυτός του μέντορα στο Excellencies. Έχουμε την ευθύνη να καθοδηγούμε, να βοηθούμε, να υποστηρίζουμε παιδιά, φοιτητές. Θέλω να πω ένα μεγάλο ευχαριστώ στην πρωτοβουλία και στην προσπάθεια που γίνεται από τις Θάλασσες Αριστείας, στην Πρόεδρο και στο Διοικητικό Συμβούλιο, στους χορηγούς και ιδιαίτερα στους σπουδαστές που τους δίνεται η ευκαιρία από την παραμεθόριο να συμμετέχουν στα πανεπιστήμια.